και ο Νίκος απλώνει μπουγάδα. Αυτό έχει ξαναγίνει. Και εδώ, τελευταίος χειρονιές. Και η κοπελιά του στολίζεται. Φύγει μωρό. Δεν έχουμε τέτοια όμως. Δεν έχει. Δεν έχει. Και πέφτει και στο χώμα. Σήκωσε. Γεια σας. Δεν εντάξει. Συγγνώμη. Όλα για αυτός ο Νίκος. Φύγω μια ρε μωρό, θα γίνει χάλια. Δεν μου σκέφτομαι τώρα. Κοροϊδεύεις. Επειδή απλώνω εγώ τα ρούχα, τώρα τραβάζει το καθένα. Αυτά είναι. Δεν θέλω να πάω να καταλάβω δικά σας. Φύγε από εδώ και